ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα, πρόσκομε. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Διαγενωμένο του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, ηγόρασαν αρώματα, ή να ελθούσε αλήψωση του Ιησού. Ναι, κατάλαβα. Και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων, έκτοτε επί των μνημείων ανατείλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς της αποκυλήσιμην των λίθων εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλισθε ο λίθος ειν γάρ μέγα σφόδρα και εισελθούσε εις των μνημείων είδον εάν ίσχον καθήμενον εν της δεξής, περιβεβλημένον στολήν λευκήν και εξεθαμβήθησαν. Ποτέ λέγει αυτές, μη εκθαμβήστε, Ιησούς ηγείται των Ναζαρηνών των εσταυρωμένων, ηγέρθη ουκ εξτιμώδε, είδε ο τόπος σου που έφυγαν αυτόν. Αλλυπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας εις την Γαλιλαίαν, εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδεν είπον εφοβούντο αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.